Η σιωπή δεν είναι χρυσός. Προστατεύουμε τις γυναίκες που αποφασίζουν να πουν όχι στη βία, ήταν το θέμα της πανηγυρικής συναισθίασης που διοργάνωσε ο Ροταριανός Όμιλος Ηρακλείου. Ο όμιλός μας έχει ως σημείο αναφοράς των δρασιών του τα μείζωνα κοινωνικά ζητήματα. Σκοπός είναι κυρίως η διακοίνωση του μηνύματος, το σπάσιμο της σιωπής, η ανάδειξη ενός ζητήματος το οποίο είναι μάστιγα για την ανθρωπότητα ολόκληρη πλέον. Κατά τη διάρκεια της συζήτησης που συντόνισε η δημοσιογράφος των μέσων του ομίλου της Κρήτη TV, Ράνια Μωραΐτη, οι συμμετέχοντες στη συναισθίαση άκουσαν διαστόματος ανθρώπων που έχουν αφιερώσει τη ζωή τους στον αγώνα για την εξάλληψη της βίας, την πραγματικότητα που καταγράφεται πίσω από τις κλειστές πόρτες. Αν το συνηθίσουμε να το κουβεντιάζουμε, ίσως τα πράγματα να αλλάξουν και να φτάσουμε στο αποτέλεσμα, αν όχι της εξάλληψης, τουλάχιστον της βελτίωσης της ζωής των ανθρώπων. Όσο οι γυναίκες δεν παίρνουν την απόφαση να μιλήσουν, να εκφράσουν αυτό που ζουν, γιατί δυστυχώς θεωρούν σε εισαγωγικά ότι είναι κάτι που το προκαλούν οι ίδιες τις περισσότερες φορές, θα υπάρχει αυτό το κοινωνικό πρόβλημα σε όλες τις τάξεις. Όμως τα τελευταία χρόνια έχουμε κάνει βήματα σε αυτό που είναι και το μότο σας, το σπάστε τη σιωπή. Σαφέστατα έχουν γίνει και η αλήθεια πως έχουν ανοίξει στόματα. Εμείς όμως ενδιαφερόμαστε και για τη γυναίκα και για το παιδί κυρίως, αλλά ακόμα και για το θήτη, που θα πρέπει ίσως να το αλλάξουμε, να προσπαθήσουμε όλοι να αλλάξουμε τη ζωή του. Οι ιατροδικαστές είμαστε δίπλα στα θύματα βίας, σημείωσε η ιατροδικαστής Ελπίδα Σπανουδάκη, τονίζοντας την ανάγκη οι γυναίκες να σπάσουν τη σιωπή τους. Όλα τα ιατροδικαστικά ιατρία εδώ και πολλά χρόνια, από τις 25 Νοεμβρίου μέχρι και τέλη Δεκεμβρίου, στην προσπάθειά μας να ενισχύσουμε αυτό το στόμα να ανοίξει και να πει το πρόβλημα που ζει, έχουμε δωρεάν εξέταση στο ιατρείο και ενημέρωση και εξέταση και συμβουλευτική συνεδρία, ώστε να μπορέσει να πάρει την απόφαση και να μιλήσει. Γιατί δεν θα σταματήσει στη μία φορά, δεν θα είναι ένα το γεγονός, θα είναι πολλαπλά.